Αφιερωμένο τραγουδάκι σε όλη την παρέα. 28 Δευτέρου 2009. Λόγια καρδιάς. Άρης είναι ο πρώτος φιλαράκι για 2 χρόνια. Κάπου εκείνη την ημέρα λέω ανάθεμα την ώρα. Μου κάνει την καθημερινότητα πατίνει. Αλλά χώρια δεν κάνουμε και ξέρει και να δίνει. Ο Λίνος είναι ο ράπερ της υπόθεσης αυτής. Και το νιώθω δίπλα μου είναι υποστηρικτής. Πάμε στο παιδί με τη μόνιμη μαστούρα. Όλη τη μέρα ύπνος ήταν και μία τζούρα. Φραγκίσκος με ένα πολύ ιδιαίτερο στυλάκι. Όλη την ώρα κράβει δεν αφήνει ούτε λεπτάκι. Ο επόμενος είναι ο παλαιότερος όλων νοικοτόφωνα δούμε κι είναι αιώνια πιστός. Η Άκοβα Εκάρα, η Φέγαμο τα άτομα για πάντα εθνικάρα. Δεν θέλω να ξεχάσω την κοπέλα της παρέας, νεφελάκι δεν ξεχνώ. Τις φάβερς ώρες της ζωής μου δήλωνες παρόν. Βαγγελάκι σε γνωρίζω, απ' το δημοτικό φιλαράκι σε έχω πιάσει τον τελευταίο καιρό. Να το ξέρεις σε πηγαίνω σε φιλότιμο παιδί. Για την Αεκάρα θα γελάμε και θα κλαίμε μαζί. Πάμε στο παιδί κουμπί, το λένε Βασιλάκι. Πάρ' του την ψυχή και δώσ' του μόνο ένα σουβλάκι. Μιλτάκο έχουμε φάει ώρες για την Αεκάρα. Σε πάω πολύ σε μεγάλη ψυχάρα. Άλλον άτομο που με στηρίζει στη ζωή είναι η Μαρέ και σε εκτιμώ πολύ. Συγχώρεση ζητάω άμα ξέχασα κάποιους. Σκόπιμο δεν ήτανε, αλλήμωνο λάθος. Ευχαριστώ πολύ τους προδότες προϋφίλους που με κάναν δυνατό και τους εαυτούς τους λίγους. Το τελευταίο στιχάκι είναι μόνο για σένα, σ' αγαπάω που κι αν είσαι, το έχω πει επανειλημμένα.